Δεν θα βγει, αλλά από κάτω μπορεί να βγει. Ωπα, είναι πολύ απότομο. Ο Τάνακ είναι. Ναι. Γιατί πέρσι είχε κάνει, δεν θυμάσαι πέρσι είχε κάνει. Α, μπράβο, Μεσολεώνες. Μεσολεώνες. Κοιτάει ο συνοδηγός, ψάχνει να του βρει πατήματα. Είναι και αυτός είναι θάνατος. Μαλάκα, πώς έρχεται. Πάει γύρω γύρω τα μάτια, το βγάλει έτσι. Του πάει και κάτι λέγαμε, δεν θα βγει. Πώς και το φέρει και από εκεί που έφυγε, του δώσει μια και το βγάλει απάνω. Να κάνει τους διούξ. Περιφόρα. Πάει πηγή. Πού πάει κάτω και δεν θα βγει ρε. Πάει πάνω στο δέκι μας. Είδαμε και αλλά βρίσκει από κάτω γι' αυτό δεν φύγαμε. Άμα είμαστε Άντε. το βγάλει.